Η εντυπωσιακή πορεία του iPhone 17 φαίνεται πως αρχίζει να επιβραδύνεται, καθώς νέες πληροφορίες αναφέρουν ότι η Apple προχώρησε σε μείωση του προγραμματισμού παραγωγής της σειράς κατά περίπου 15%. Η Apple φέρεται να μειώνει την παραγωγή του iPhone 17. Τις πληροφορίες δημοσίευσε στο Weibo ο γνωστός leaker Fixed Focus Digital, επικαλούμενος πηγές από την εφοδιαστική αλυσίδα της Apple. Σύμφωνα με τον ίδιο, η ζήτηση για τη σειρά iPhone 17 δεν αναμένεται να διατηρηθεί στα ιδιαίτερα υψηλά επίπεδα των προηγούμενων μηνών, ενώ αντίστοιχες αναθεωρήσεις στις προβλέψεις αποστολών πραγματοποιούν και άλλοι μεγάλοι κατασκευαστές smartphones. Μάλιστα, οι ίδιες πληροφορίες αναφέρουν ότι η Xiaomi έχει ήδη μειώσει τους στόχους της κατά 20 έως 30%, ενώ αντίστοιχες κινήσεις κάνουν και η Oppo, Vivo και Honor. Αυτό δείχνει ότι η επιβράδυνση δεν αφορά μόνο την Apple, αλλά αποτελεί μια γενικότερη τάση στην παγκόσμια αγορά των smartphones. Ωστόσο, η συγκεκριμένη εξέλιξη δεν θεωρείται απαραίτητα αρνητική. Η σειρά iPhone 17 βρίσκεται ήδη αρκετούς μήνες στην αγορά και η παρουσίαση του iPhone 18 πλησιάζει. Όπως συμβαίνει σχεδόν κάθε χρόνο, αρκετοί καταναλωτές προτιμούν να περιμένουν το νέο μοντέλο αντί να αγοράσουν τη συσκευή που σύντομα θα αντικατασταθεί. Παράλληλα, οι φήμες θέλουν την Apple να ετοιμάζει σημαντικές αλλαγές στη νέα γενιά, συμπεριλαμβανομένου και του πρώτου αναδιπλούμενου iPhone, κάτι που ενισχύει ακόμη περισσότερο τη διάθεση αναμονής. Αξίζει πάντως να σημειωθεί ότι το iPhone 17 έχει ήδη καταγράψει μια εξαιρετικά επιτυχημένη εμπορική πορεία. Σύμφωνα με την TrendForce, η παραγωγή των iPhone αυξήθηκε σχεδόν κατά 20% στο πρώτο τρίμηνο του 2026, παρά το γεγονός ότι η συνολική αγορά smartphones παρουσίασε πτώση. Την ίδια στιγμή, στοιχεία της Counterpoint Research έδειξαν ότι το iPhone 17 ήταν το smartphone με τις περισσότερες πωλήσεις παγκοσμίως το πρώτο τρίμηνο του έτους, ενώ τα μοντέλα Pro και Pro Max ακολούθησαν στις επόμενες θέσεις. Η επιτυχία της σειράς είχε φανεί ήδη από την κυκλοφορία της, όταν οι προπαραγγελίες ξεπέρασαν κάθε προσδοκία και η Apple αύξησε την παραγωγή για να καλύψει τη ζήτηση. Σήμερα, λίγους μήνες πριν από την παρουσίαση της επόμενης γενιάς, η μείωση της ζήτησης μοιάζει περισσότερο με μια φυσιολογική εξέλιξη του κύκλου ζωής του προϊόντος, παρά με ένδειξη προβλήματος για την εταιρεία. Όλα δείχνουν πλέον ότι το ενδιαφέρον της αγοράς στρέφεται σταδιακά προς το iPhone 18 και τις νέες καινοτομίες που ετοιμάζει η Apple.